τους κατοίκους του χωριού. 1/4 περίπου δεν είχαμε ώρες κορίτσια. Ούτε μόνο ο δάσκαλος είχε και ο παπάς είχε ορολόγιο το 1943. Αφού κι εγώ ως δάσκαλος όταν πήγα πάνω στην Πίενο, είχα εγώ μόνο ορολόγιο. Δεν είχε κανένας. Ο παπάς που στην καμπάνα για το σχολείο ή την εκκλησία. Δεν υπήρχε. Η καμπάνα ήταν το στόμα, το τρονό που λέει το τραγούδι, το ποίημα που έλεγε τις λαχτάρες και πάει να γίνει τον κόσμο. Κατά τις 10 και 4, 10 και μισή πόσο ήταν η ώρα, λοιπόν, ανέβηκαν οι Ιταλοί επάνω στο ύψωμα και άρχισαν εκεί να ρίχνουν, όπως λέγαμε, στο γάμο του Καραγκιόζη. Δεν έβλεπαν κανένα εκεί. Λοιπόν, άρχισαν εκεί να γαζώνονταν τα αντιρρίσματα απέναντι και αυτό κράτησε αρκετή ώρα. Ο Ιταλός που γύρισε πίσω και πρόλαβε αυτή την εκκλησία που γίνεται το πανηγύρι κατά κάθε 8 Σεπτεμβρίου, μαζεύεται όλος ο κόσμος της ποταμιάς, την Ελασσόνα, τον Τύρναβο κλπ. Και γίνεται το πανηγύρι. Εκεί κατέφυγαν, εκεί στους Μήλους είχαν πηγαίνει πάρα πολλοί Δομηνικιώτες να λέσουν. Είναι υποψίαστοι άνθρωποι. Άλλοι είχαν βγει στη θέση που λέμε εμείς Στουρνάρια και Ημερόγια, κάτω από το χωριό. Πρόβατα βρέθηκαν στην περιοχή εκεί να βόσκουν. Τους μαζέψαν οι Ιταλοί που ανέβηκαν εκεί επάνω και προχώρησαν από το Βριζώστη και έφτασαν στα λεγόμενα Ισιώματα και από εκεί ανέβηκαν στο δικό μας τον Αηλιά επάνω. Όσους μαζέψανε τους κατέβασαν κάτω στον τόπο της εμπλοκής. Και εκεί μεταξύ αυτών ήταν και τώρα πρόσφατα πέθανε ο Χρήστος ο Κυπαρίσης. Όπως μου το διηγούνταν και ο ίδιος, με διώξανε με ένα λέγεται είμαι πολύ μικρό παιδί, δεν ήταν ούτε 13 χρονών παιδί ήταν, και κατά το μεσημέρι τους εκτέλεσαν. Ήταν 9-10 Δομηνικιώτες. Λοιπόν, από τους Μήλους του Βριζουστιού που είχαν πάει για να λέσουνε, από τα πρόβατα που βρισκούσανε και ορισμένοι γεωργοί που ήταν και κοντά και έκαναν κράτη. Λοιπόν, συγγνώμη γιατί έχω αυτό, από την ώρα που γινόταν η εκτέλεση, εγώ με την οικογένεια, ο πατέρας μου έφυγε, πήρε τα ζώα και λέει στη μητέρα μου, θυμάμαι τότε, ξύπνησε τον Κώστα να περάσει τα πρόβατα κάτω από τον Λεύκα, κάτω από τον Καμίλια, από το δημόσιο δρόμο, γιατί θα γίνει χαμός. Και λέει η μάνα μου, πού μας αφήνεις εμάς εδώ πέρα, λέει, φεύγεις εσύ. Λέει, μη φοβάσαι, λέει, το γενικό παιδί δεν θα το πειράξουμε. Ο πατέρας μου είχε παιδί που λέμε στη Μικρά Ασία, είχε 18 τραύματα στο σώμα του. Λοιπόν, ήξερε ότι από τις ενοχλήσεις που έκαναν οι τσέτες, οι Τούρκοι αντάρτες στο Ιταλικό στρατό, λοιπόν, ξέσπαζαν και οι δικοί μας στα χωριά, στους χωριανούς. Καίγαν το χωριό, σκοτώναν τους άντρες κλπ. Και για αυτοί, λέει, θα κάνουν αντίπεινα, θα πιάσουν τους άντρες. Λοιπόν, τις γυναίκες δεν τις πειράζουν. Και αυτό έγινε. Και εγώ είχα βγει, θυμάμαι, είχε πάει η μάνα μου, οι δυο αδερφές μου και εγώ. Λοιπόν, είχαμε πάει στο σπίτι του θείου μου που ήταν απέναντι από το σπίτι μας το δωμένο. Σε ένα σπιτάκι μικρό και της αδερφής της μάνας μου. Κατέβηκα κάτω στο σπίτι που λέμε εμείς τώρα, το σπίτι του Ζήστου Βασαμί εκεί και ήταν πάτσα απέναντι, ήταν η Μαυρίτσα. Νεκρό, δεν είχα συναντήσει, δεν ήξερα πώς πεθαίνει ο άνθρωπος. Δεν μας αφήναν οι γονείς μας να πάμε στους θανάτους. Και θυμάμαι που είδα τα πτώματα, τα μαύριζαν, ήταν ακριβώς προς το μέρος το δικό μας. Αλλά τι σημαίνει σκοτωμένος και πώς είναι, δεν είχε υπόψη. Τότε πέρασε ένα αεροπλάνο από πάνω κάτω τις 10:30 ή 11 ήταν η ώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς, σε είπα δεν είχαμε ορολόγια,
και άρχισε να γαζώνει, να πυροβολεί από πάνω. Εγώ είχα κατέβει στο σπίτι, στα μάρμαρα του Νίκου του Κιάτου, το σπίτι εκεί, γιατί εκεί παίζαμε εμείς. Με τα σέγγια, με τις πύλες, με τα δράμια. Είχαμε εφηβρές παιδικές. Λοιπόν, και είδα ότι όταν άρχισε να πυροβολεί και να πέφτουν οι σφαίρες κοντά στα πόδια μου μέχρι πάνω, έφτασα πίσω από το γερμανό του σπίτι, ήταν το δωμάτιο που ήμασταν κλεισμένοι μέσα. Λοιπόν, έκανε ένα γύρο το αεροπλάνο και είχε σκοπό βέβαια αυτό να σταματήσει τη φυγή των κατοίκων από το χωριό. Γιατί ορισμένοι που δεν είχαν καθαρώσει κλπ. Βρήκαν ευκαιρία, πρωτού αρχίσει η μάχη, σκότηκαν, έφυγαν. Αλλά χωρίς να δώσουν στόχο.